Καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο. Σε αυτό θα μάθουμε πώς να αγοράζουμε ένα παιχνίδι από το Nintendo Switch online. Αρχικά πηγαίνουμε στο Nintendo eShop. Έπειτα ψάχνουμε ποιο παιχνίδι θέλουμε. Εγώ ας πούμε ότι θέλω το FIFA. Μετά πηγαίνουμε εδώ. Τώρα έχουμε τρεις επιλογές. Είτε να χρησιμοποιήσουμε μια κάρτα χρεωστική ή πιστωτική, ή άμα έχουμε μια κάρτα από το Nintendo, 16 η ψηφία είναι, είτε μέσω PayPal. Εγώ θα χρησιμοποιήσω τη χρεωστική κάρτα. Πατάμε το πρώτο εφόσον θέλουμε το ποσό που γράφει. Και εδώ πέρα γράφουμε τα στοιχεία της κάρτας. Μόλις τα γράψουμε πατάμε Next. Δεχόμαστε το μήνυμα που θα μας στείλει η τράπεζα για να γίνει συναλλαγή. Και μόλις γίνει συναλλαγή εμφανίζεται εδώ πέρα το παιχνίδι που ξεκινάει να κατεβαίνει. Και αυτό ήταν όλο. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να ακολουθήσουμε καινούργια βίντεο.